Σε 3 περιπτώσεις οι άγγελοι Κυρίου θυμιάζουν και μοιρώνουν τους εκλεκτούς του Θεού. Κάποιο πρωινό, ο Όσιος Ανδρέας, ο διαχριστών Σαλός, καθισμένος σε μια γωνιά, άκουγε το πνευματικό του παιδί τον Επιφάνιο που διάβαζε ένα λόγο του Μεγάλου Βασιλείου. Όση ώρα διαρκούσε η ανάγνωση, ξεχυνόταν μια ευωδία, σαν από πολύτιμα αρώματα. Όταν τελείωσε η ανάγνωση, χάθηκε και η ευωδία. Έκπληκτος ο Επιφάνιος στράφηκε προς τον Όσιο. «Εξήγησέ μου, σε παρακαλώ, τι ευωδία ήταν αυτή?» Και ο Όσιος, επειδή είχε δει αυτόν που σκορπούσε την ευωδία, αποκρίθηκε. «Άγγελοι Κυρίου είχαν συγκεντρωθεί εδώ, παιδί μου. Ένας μάλιστα, θέλοντας να τιμήσει τα λόγια του Αγίου Πνεύματος, θυμίαζε γύρω μας χαρούμενος». Η έκπληξη και η απορία του Επιφανίου κορυφώθηκαν. Ο Όσιος λοιπόν συνέχισε πιο αναλυτικά. Σε 3 περιπτώσεις οι άγγελοι θυμιάζουν και μοιρώνουν τους εκλεκτούς του Θεού. Πρώτον, όταν διαβάζουν τα Ιερά Βιβλία, οπότε τους κυκλώνουν για να ακούσουν κι αυτοί. Δεύτερον, όταν προσεύχονται και συνομιλούν με τον Θεό, οπότε συμπροσεύχονται και εκείνοι με πόθο. Τρίτον, όταν υπομένουν για την αγάπη του Θεού, κόπο, πόνο και τιμωρίες, οπότε τους μοιρώνουν και τους παρακινούν στον αγώνα της ευσέβειας. Για την τελευταία περίπτωση θα σου πω την ακόλουθη ιστορία. Κάποτε, ο παραβάτης Ιουλιανός, ξεκινώντας να πολεμήσει τους Πέρσες, κατέβηκε στη Δάφνη για να θυσιάσει το Θεό Απόλλωνα. Ήθελε να πάρει χρησμό για την έκβαση του πολέμου. Ο δαίμονας όμως, που κατοικούσε στο άγαλμα, δεν μπορούσε να δώσει χρησμό, γιατί βρίσκονταν εκεί τα λείψανα του Αγίου Ιερομάρτυρος Βαβίλα και των 3 νηπίων. Ο παραβάτης διέταξε τους Αντιοχείς να τα μετακομίσουν άφοβα. Τότε εκείνοι σήκωσαν τη σωρό των Αγίων και βάδιζαν ψάλλοντας: «Εσχυνθεί το εγκαυχόμενοι εν της ειδόλης αυτών». Όταν όμως τα άκουσε αυτά ο βασιλιάς, διέταξε οργισμένος να συλλάβουν όσους ακολουθούσαν τη λιτανία. Ανάμεσά τους συνέλαβαν και έναν έφηβο 15 χρονών, που λεγόταν Θεόδωρος. Τον παρουσίασαν στο βασιλιά και εκείνος πρόσταξε να τον κρεμάσουν σε ένα ξύλο και να του ξεσχίσουν τις άρκες. Έτσι κρεμασμένος, υπέφερε πολλά βασανιστήρια. Όταν βράδιασε, τον κατέβασαν και τον έριξαν στη φυλακή. Έμεινε εκεί μερικές μέρες, μέχρι που έλαβαν την είδηση πως ο βασιλιάς σκοτώθηκε στον πόλεμο. Τότε ελευθερώθηκε ο Θεόδωρος και γύρισε στο σπίτι του. «Αγαπημένοι μας Θεόδωρε», το ρωτούσαν εκεί οι συγγενείς και φίλοι, «τι ένιωθες όταν σε ξέσχιζαν κρεμασμένο στο ξύλο?» Εκείνος τους αποκρίθηκε: «Στην αρχή υπέφερα με δυσκολία τον πόνο. Ύστερα όμως παρουσιάστηκαν μπροστά μου 4 νέοι, με όμορφα πρόσωπα και κατάλευκες στολές. Ο ένας κρατούσε μια λεκάνη σταρφτερή, ο άλλος χρυσό μυρωδοχείο με μύρο σαν ροδέλαιο. Οι άλλοι 2 κρατούσαν λευκά σεντόνια, διπλωμένα στα 4. Ο ένας άδειασε το μύρο στη λεκάνη και καθώς εκείνο εξατμιζόταν, ένιωθα σε κάθε εισπνοή να σκορπίζεται η ευωδία του σε όλα μου τα μέλη και να εξουδετερώνει τους φρικτούς πόνους. Ύστερα ο ένας έβρεχε το πανί στη λεκάνη και το έβαζε στο πρόσωπό μου πολλή ώρα, ώστε με την ειδονία εκείνη να ξεχνάω τους πόνους. Όταν το έπαιρνε ο πρώτος, ήταν ο άλλος έτοιμος και έβαζε το δικό του. Αυτό συνεχιζόταν μέχρι που με κατέβασαν οι δήμοι από το ξύλο. Τότε όμως έφυγαν οι άγγελοι από κοντά μου και λυπήθηκα, γιατί στερήθηκα εκείνη τη γλυκύτατη δονή. Ήθελα να βασανιζόμουν ακόμη.